Γεια σας παιδιά, Gamer Πάνος εδώ. Σήμερα θα ξεκινήσουμε το Minecraft από εκεί που ήμασταν στην επιβίωση. Θα παίξουμε μαζί με το Lefos Gamer. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, εμείς είχαμε προχωρήσει λίγο, είχαμε φτιάξει εδώ πέρα τα σκαλιά. Είχαμε βάλει λάντερ αντί για τα σκαλιά που είχαμε με το χώμα. Αυτά, πάμε. Λέφο, μετά θα πάμε οι δυο μας για mining κάτω στο ρηχείο. Εντάξει. Να βρούμε iron και άμα βρούμε gold και diamond. Ποιος το έβαλε εδώ. Στην ακρίβεια θα μεγαλώσω λίγο το σπίτι μπαμπαμ. Εντάξει. Δεν πειράζει. Εμείς είχαμε φτιάξει και κρεβάτια, αλλά από ό,τι φαίνεται μας έβγαλε πάρα πολύ πίσω. Τα έχω μαζί μου τα κρεβάτια. Α, ναι. Ναι. Τα πήρα τα κρεβάτια. Και τι τα έκανε? Τα έχω βάλει πάνω μου. Κάτσε, έλα εδώ λίγο. Κάτσε να βγάλω τον πίσω αυτό. Ωραία, τι θες? Τίποτα, ήθελα να πάρω περισσούς, αλλά έχω τελικά πάνω μου πολλούς. Ωραία, θα φτιάξουμε ο καθένας το δωμάτιο του. Το φτιάξω εδώ. Εγώ τελείωσα το δικό μου. Κάτσε να σου δώσω το κρεβάτι σου. Κάτσε λίγο. Εκεί, πάρ' το. Ακούγονται ζόμπι εδώ δίπλα. Λες να είναι καμιά σπηλιά. Άμα είναι σπηλιά, θα την εξερευνήσουμε. Μας χτυπάνε την πόρτα γι' αυτό. Μας χτυπάνε την πόρτα. Ναι. Τα ζόμπι. Οχ. Πώς ανέβηκε αυτός εδώ πάνω, αυτό έχω βάλει λάντερ. Εκτός αν... Ανέβηκε από εδώ. Α, ναι. Περίμενε. Τώρα θα ανεβαίνω. Αυτό ακούστηκε. Δεν ακούγεται. Συγγνώμη αν ακούστηκε αυτό. Τι θέλω να πω.
Αν είναι να φτιάξω μια πόρτα να βάλω, αλλά δεν έχω ξύλα. Λέφος, έχεις ξυλά? Ναι, Δώσε μου 2. 2. Κάτσε, τέτοια έχεις? Ωραία, δώσ' τα μου όλα. Ωραίος, ευχαριστώ. Έχω κι άλλα, αλλά Μια πόρτα θέλω να φτιάξω για το δωμάτιο μου. είχα πόρτα, αλλά δεν πειράζει. Θα το μεγαλώσουμε λίγο το δωμάτιο μου γιατί είναι λίγο μικρούλι. Έχεις μήπως τον πίνακα? Ναι, τον θες? Ναι. Περίμενε. Πάρ' το να. Πού τον έριξες? Πίσω. Οπα, για περίμενε. Ίσως να ήταν καλή ιδέα. Ας το έτσι όπως είναι εκεί, μια χαρά είναι. Μυστικό δωμάτιο. Θα φτιάξω κι εγώ ένα. Έφτιαξα κι εγώ ένα πίνακα, αλλά θα μπει εδώ. Μπήκε. Ωραίος. Θα κλείνω και την πόρτα μου. Μια χαρά. Θέλω stick. Teď Michał třeba habande. Θα φτιάξω και το δωμάτιο του Ντίμα. Δεν ξέρω καν αν το θες. Ωραία, τότε θα το φτιάξω για να είναι έτοιμο έτσι ώστε να μην χρειαστεί να κάθε να το φτιάχνει κι αυτός. Έχει νυχτώσει, μήπως ήρθε η ώρα να κοιμηθούμε? Περίμενα ένα λεπτό να φτιάξω το κρεβάτι, το δωμάτιο του Ντίμα και πάμε. Μόλις ξημερώσει πάμε για mine, ok? Okay. What the fuck? Έσκαψα και βγήκε για κάποιο λόγο νερό. Μήπως υπάρχει θάλασσα δίπλα? Όχι, αφού είναι βουνό από πάνω όλο. Μπορεί να έχει μια μικρή... Δεν ξέρω, με ρωτάς. Τι είναι? Κάτι στο κλείσα. Α, the city! Θα βγει το νερό.
το είπα εγώ. Όχι, θα πνιγώ. Αμάν. Βοήθησε με. Βοήθησε. Ρε. Ρε. Έλα. Σκάψε, θα πεθάνω. Πω πω. Κλείστη, κλείστη. Αυτό προσπαθώ να κάνω. Αλλά μου παρασύρει το νερό. Εδώ θα βάλω 2 τέτοια έτσι ώστε να ξέρουμε ότι εδώ υπάρχει νερό. Κοιμήσου. Περίμενε. Για κάποιο λόγο είναι μέρα. Μάλλον θα ξημέρωσε. Και μου αρέσει που μου λες έλα να κοιμηθούμε, είναι νύχτα. Θες να τρελαθώ και να κάνω όλα εδώ μέσα έτσι, έτσι, Ναι. Μου έδωσες καλή ιδέα. Θα κάνω κάτι crazy. Φύγε στην Δεν θα άκρη. μπορείς να έρθεις στο σπίτι σου. Και όμως μπόρεσα. Ξέρεις ότι θα πεθάνεις, Όχι. Γεια σου, Παναγιώτη. Κατά λάθος έγινε αυτό, δεν ξέρω πώς έγινε. Α, έχω πιάσει εγώ σε φωτιά. Παναγιώτη, πού είσαι? Κάνε ένα φάος και έλα. Παναγιώτη, έλα σπίτι σε λίγο, εντάξει. Τώρα έρχομαι. Μαν. Τι γίνεται εδώ? Ο ένας έχει μαγεμένη. Σκότωσέ το να μπας και σου δώσει τίποτα. Εγώ μόλις έρθω πάω